Μάθημα 9. Πώς περάσατε τις διακοπές σας. Να ακούσετε. Γεια σας. Πόσες του μηνός έχουμε σήμερα? Σήμερα έχουμε 13 Σεπτεμβρίου. Μάλιστα. Το Σεπτέμβριο οι Έλληνες προτιμάνε να πάνε διακοπές. Εσείς πότε προτιμάτε να πάτε διακοπές? Μου αρέσει να πάω διακοπές το καλοκαίρι, τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο. Γιατί σας αρέσει να πάτε διακοπές το καλοκαίρι? Ο άντρας και τα παιδιά μου επίσης έχουν διακοπές. Μπορούμε να πάμε στη θάλασσα όλοι μαζί. Ευχαριστώ. Άννα, πότε προτιμάτε να πάτε διακοπές? Προτιμώ να πάω διακοπές την Άνοιξη και το φθινόπωρο. Γιατί? Για την Άνοιξη ανθίσουν τα λουλούδια και δεν κάνει πολύ ζέστη. Τον Απρίλιο έχουμε το Πάσχα, τη μεγάλη γιορτή. Μου αρέσει να γνωρίσω τα ήθη και τα έθιμα των λαών. Μπράβο, Άννα. Και γιατί πηγαίνετε διακοπές στο φθινόπωρο? Το Σεπτέμβριο έχω διακοπές στο Πανεπιστήμιο και μπορώ να τις περάσω στη Μεσόγειο, στην Ισπανία ή στην Ελλάδα. Εκεί κάνω ηλιοθεραπεία και κάνω μπάνιο. Κώστα, εσείς επίσης κάνετε μπάνιο στη θάλασσα και κάνετε ηλιοθεραπεία στις διακοπές. Όχι μόνο κάνω ηλιοθεραπεία και κάνω μπάνιο. Προτιμώ να πάω διακοπές 2 εβδομάδες το χειμώνα και 2 εβδομάδες το καλοκαίρι. Τι κάνετε το χειμώνα? Το χειμώνα πάω στους Άλπεις, κάνω σκι. Και τον Ιούνιο πάω στην Ελλάδα, στους φίλους μου. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Πότε προτιμάς να πας διακοπές? Προτιμώ να πάω διακοπές το καλοκαίρι. Πού περνάς διακοπές? Τις παίρνω στη θάλασσα. Εκεί κάνω ηλιοθεραπεία και κάνω μπάνιο. Εσύ πότε προτιμάς να πας διακοπές? Προτιμώ να πάω διακοπές το χειμώνα. Πού πας το χειμώνα? Πάω στους Άλπεις. Τι κάνεις εκεί? Εκεί κάνω σκι. Να ακούσετε. Τώρα ξέρω πού προτιμάζετε να πάτε διακοπές. Την τελευταία φορά πού πήγατε? Φέτος τον Απρίλιο πήγα στην Αγγλία. Έμεινα στο σπίτι του φίλου μου. Τι κάνετε στην Αγγλία? Πήγα στα μουσεία, στο Λονδίνο και είδα το πασχαλινό θεατρικό έργο στο δρόμο. Σας άρεσε το έργο? Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Κώστα, πού ήσουν φέτος το καλοκαίρι? Φέτος τον Ιούνιο πήγα στην Ιταλία. Πού έμεινες? Έμεινα σε ένα ξενοδοχείο στη Ρώμη. Είδα πολλά αξιοθέατα. Έκανες μπάνιο στη θάλασσα? Ναι, πήγα και στην παραλία. Εκεί έκανα μπάνιο. Άννα, έκανες μπάνιο στη θάλασσα φέτος? Όχι, δεν έκανα. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Πότε πήγες διακοπές? Πήγα διακοπές πέρσι το καλοκαίρι. Πού πήγες? Ταξίδεψα στην Αγγλία. Εκεί έμενα σε ένα ξενοδοχείο στο Λονδίνο. Είδα τα μουσεία και τα αξιοθέατα. Εσύ που πήγες? Πέρασα τις διακοπές μου στη θάλασσα.
Ήσουν μόνος σου? Όχι, πήγαμε μαζί με την οικογένειά μου. Κάναμε μπάνιο το πρωί και το απόγευμα και το βράδυ κάναμε βόλτα στην παραλία. Σου άρεσαν διακοπές σου? Ναι, μου άρεσαν πάρα πολύ. Να ακούσετε. Πού πήγε η Τατιάνη φέτος? Δεν ξέρω. Τατιάνη, πού πήγες φέτος το καλοκαίρι μαζί με την οικογένειά σου? Θέλαμε να πάμε στην Ελλάδα, αλλά δεν το καταφέραμε. Κρίμα. Γιατί δεν το καταφέρατε? Δεν μπορέσαμε να αγοράσουμε εισιτήρια. Θέλαμε να πάμε με το αεροπλάνο στη Θεσσαλονίκη και να περάσουμε τις διακοπές μας στη Χαλκιδική. Και τι έγινε? Δεν βρήκα εισιτήρια στις πτήσεις για Θεσσαλονίκη. Βρήκα μόνο εισιτήρια Αθήνα. Δεν θέλατε να πάτε με το τρένο? Φυσικά όχι. Είναι πολύ δύσκολο και θέλει πολύ καιρό. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Πώς θέλετε να πάτε στη Θεσσαλονίκη? Προτιμώ να πάω με το αεροπλάνο. Το καλοκαίρι υπάρχουν πτήσεις κάθε μέρα. Τι μέρα θέλετε να πάτε? Την Παρασκευή. Υπάρχουν εισιτήρια στη πτήση της Ολυμπιακής. Καλά. Πόση ώρα κάνει το ταξίδι? Το ταξίδι είναι 3 ώρες περίπου. Πόσο κάνει το εισιτήριο με την επιστροφή? Κάνει 280 ευρώ. Μάθημα 10. Ποια εποχή σας αρέσει? Να ακούσετε. Γεια σας. Πόσες του μηνός έχουμε σήμερα? Σήμερα έχουμε 14 Σεπτεμβρίου. Ευχαριστώ. Τι καιρό κάνει σήμερα? Σήμερα δεν κάνει ζέστη και φυσά, αλλά έχει λιακάδα. Τι καιρό έκανε χθες? Χθες όμως έκανε ζέστη. Θα ήθελα να πάω στη θάλασσα. Στη Γαλλία τώρα κάνει ψυχρά. Σας ευχαριστώ. Άννα, τι καιρό κάνει το φθινόπωρο στη Γερμανία? Κάνει ψύχρα, βρέχει, φυσά και μερικές φορές έχει ομίχλη. Κρυώνεται πολύ το φθινόπωρο? Όχι, δεν κρυώνουμε πολύ το φθινόπωρο. Κρυώνουμε πολύ το χειμώνα. Τι καιρό κάνει το χειμώνα στη πατρίδα σας? Κάνει κρύο, βρέχει συχνά και μερικές φορές χιονίζει. Έχει πολύ υγρασία. Τατιάνη, στη Ρωσία χιονίζει όλο το χειμώνα? Όχι μόνο το χειμώνα. Χιονίζει και το Νοέμβριο και το Μάρτιο. Το χειμώνα κάνει παγωνιά. Ανάβεται το καλοριφέρ στο τέλος του φθινοπόρου και στις αρχές της άνοιξης? Στα σπίτια μας έχουμε κεντρική θέρμανση, αλλά όταν κάνει πολύ κρύο ανάβουμε το καλοριφέρ. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Τι καιρό κάνει σήμερα?
Σήμερα κάνει ψύχρα και φυσά. Τι καιρό έκανε χτες? Χτες έκανε ζέστη, πήγα στη θάλασσα και έκανα μπάνιο. Και εγώ πήγα στη θάλασσα. Στην πατρίδα μου τώρα δεν κάνει ζέστη. Τι καιρό κάνει στην πατρίδα σου? Βρέχει πολύ και φυσά. Έχει μεγάλη υγρασία. Να ακούσετε. Άννα, προτιμάτε να πάτε διακοπές την Άνοιξη? Σας αρέσει η Άνοιξη? Ναι, μου αρέσει η Άνοιξη πάρα πολύ. Την Άνοιξη δεν κάνει πολύ ζέστη. Έχει δροσιά. Τα λουλούδια ανθίζουν, τα πουλιά κυλαϊδούν. Οι άλλες εποχές σας αρέσουν? Ακόμη μου αρέσει ο χειμώνας. Το χειμώνα έχουμε μεγάλες γιορτές, τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Σας αρέσει το χιόνι? Ναι, μου αρέσει να παίζω χιονοπόλεμο με τους φίλους μου και να κάνω πατινάζ. Στα παιδιά μου αρέσει να παίζουν χιονοπόλεμο επίσης. Και εγώ το χειμώνα κρυώνω πολύ. Ποια εποχή σου αρέσει, Τατιάνα? Μου αρέσει το καλοκαίρι, όταν έχουμε πολλά φρούτα και λαχανικά. Πάω στην εξοχή κάθε Σαββατοκύριακο και καλλιεργώ φρούτα και λαχανικά. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Ποια εποχή σου αρέσει? Μου αρέσει ο χειμώνας. Γιατί σου αρέσει ο χειμώνας? Το χειμώνα έχουμε δύο μεγάλες γιορτές, τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Ακόμη αγαπώ να κάνω σκι και πατινάζ. Εσύ ποια εποχή προτιμάς? Προτιμώ το καλοκαίρι. Γιατί σου αρέσει το καλοκαίρι? Μου αρέσει όταν κάνει ζέστη και έχουμε πολλά φρούτα και λαχανικά. Σου αρέσει να καλλιεργείς φρούτα? Όχι, μου αρέσει να τα τρώω. Να ακούσετε. Στην Ελλάδα το καλοκαίρι κάνει πολύ ζέστη. Όλοι ζεσταίνονται και ψάχνουν τη δροσιά κοντά στη θάλασσα ή στη δάση. Προτιμώ την Άνοιξη. Γιατί προτιμάτε την Άνοιξη? Την Άνοιξη ο καιρός είναι καλός, έχει δροσιά και ανθίζουν τα λουλούδια. Και σε μένα αρέσει το φθινόπωρο. Γιατί σας αρέσει το φθινόπωρο? Το φθινόπωρο δεν κάνει ζέστη ούτε κρύο. Το φθινόπωρο έχουμε πολλά φρούτα. Τι άλλο? Το φθινόπωρο δεν έχει πολύ κόσμο στη θάλασσα. Και τον Οκτώβριο έχω τα γενέθλιά μου. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Ζεσταίνεσαι πολύ εδώ? Όχι, γιατί κάνει κρύο, κρυώνω πολύ. Άναψες το καλοριφέρ? Ναι, το άναψα. Κρυώνεις πολύ το χειμώνα? Ναι, κρυώνω πολύ και φορώ χοντρά ρούχα. Ποια εποχή προτιμάς? Προτιμώ το καλοκαίρι, γιατί κάνει ζέστη.
Μάθημα 11. Τι θα κάνουμε απόψε? Να ακούσετε. Γεια σας. Ποιος ξέρει πώς λέγεται το weekend στα ελληνικά? Λέγεται το Σαββατοκύριακο. Μάλιστα. Στις 3 μέρες θα έχουμε το Σαββατοκύριακο. Κώστα, πώς περνάτε το ρεπό σας? Όταν έχει λιακάδα, προτιμώ να πάω στην εξοχή μαζί με τους φίλους μου. Και όταν βρέχει? Όταν βρέχει, μένω στο σπίτι, βλέπω τηλεόραση και διαβάζω. Τατιάνη, πώς προτιμάτε να περνάτε τα Σαββατοκύριακα? Συνήθως τα παίρνω με την οικογένειά μου στο σπίτι, αλλά μερικές φορές ερχόμαστε στους φίλους μας που έχουν παιδιά. Πηγαίνετε με τους φίλους σας στην εξοχή? Ναι, το καλοκαίρι πηγαίνουμε. Άννα, πώς περνάτε τα Σαββατοκύριακά σας? Προτιμώ να κάθομαι στο σπίτι μόνη μου. Δεν βαριέστε τόσες ώρες μόνοι σας? Όχι, δεν βαριέμαι. Διαβάζω βιβλία, ακούω μουσική και μαγειρεύω. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Πώς περνάς το ρεπό σου? Πάω στην εξοχή με τους φίλους μου. Εκεί κάνουμε σουβλάκι, τραγουδάμε και παίζουμε κιθάρα. Πώς περνάτε το ρεπό σας, κύριε? Ερχόμαστε μαζί με τη γυναίκα μου στους φίλους μας. Πώς περνά το ρεπό της Κατίνας? Η Κατίνα κάθεται μόνη της στο σπίτι. Δεν βαριέται η Κατίνα μόνη της? Όχι, δεν βαριέται. Να ακούσετε. Τατιάνη, πόσες του μηνός έχουμε σήμερα? Έχουμε 15 Σεπτεμβρίου. Τι μέρα είναι σήμερα? Είναι Τρίτη. Κώστα, τι θα κάνετε απόψε? Απόψε θέλουμε να πάμε μαζί σε μια ελληνική ταβέρνα. Κύριε Βαγγέλη, ξέρετε καμία καλή ταβέρνα εδώ κοντά? Ναι, ξέρω μία. Πόσο μακριά είναι? Είναι στην οδό Δημητρίου, 10 λεπτά από εδώ. Πώς μπορούμε να πάμε εκεί? Να πάτε ευθεία κατά την οδό Πανεπιστήμιο και όταν περνάτε το σταυροδρόμι, στρίψτε δεξιά. Εκεί στη γωνία θα δείτε την ταβέρνα Τα Κάστρα. Είναι δύσκολο να βρούμε θέσεις το βράδυ. Πρέπει να κρατήσετε τραπέζι. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Ξέρετε κανένα ξενοδοχείο εδώ κοντά? Ναι, ξέρω ένα. Πού βρίσκεται? Στην οδό Σταδίου. Ελάτε αριστερά ως το σταυροδρόμι. Είναι στη γωνία. Πώς μπορώ να πάω στην ταβέρνα Τα Κάστρα? Ελάτε ευθεία. Δεξιά σας θα είναι η Εθνική Τράπεζα και η ταβέρνα είναι κοντά της. Πού μπορώ να βρω καμιά καφετερία? Εδώ κοντά. Ελάτε ευθεία. Είναι δεξιά ή αριστερά μου? Είναι αριστερά σας. Στη γωνία κοντά στο περίπτερο. Να ακούσετε.
Τι ώρα θέλετε να πάτε στην ταβέρνα? Στις 7 περίπου. Κύριε Βαγγέλη, μπορείτε να πάτε μαζί μας? Θα είμαι ελεύθερος από τις 7.30. Ωραία, μπορούμε να βρεθούμε στις 8 κοντά στην ταβέρνα. Πώς μπορώ να πάω στην πλατεία Ομόνοιας? Είναι δυνατό να πάτε 3 στάσεις με το λεωφορείο. Είναι το 73. Ακόμη μπορείτε να πάτε με τα πόδια. Προτιμώ να πάω με το λεωφορείο. Κι εγώ θα πάρω ταξί από το σπίτι μου. Είναι μακριά από τη ταβέρνα. Γεια σας. Ως το βράδυ. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Υπάρχει λεωφορείο για την οδό Ερμού από εδώ? Και βέβαια υπάρχει. Περιμένετε εδώ. Είναι το 27. Πώς μπορώ να πάω για την Εθνική Τράπεζα? Με τα πόδια ή με το λεωφορείο? Η στάση λεωφορείων είναι εδώ κοντά. Μάθημα 12. Θα ήθελα να πιω κάτι. Να ακούσετε. Γεια σας. Όλοι σας είστε εδώ? Όχι, όλοι. Και οι δύο μας είμαστε εδώ, αλλά ο Κώστας αργεί. Εκεί βλέπω τον Κώστα. Καλησπέρα Κώστα. Γιατί αργήσατε? Δεν είπα σωστά τη διεύθυνση της ταβέρνας. Ακόμη 10 λεπτά έψαχνα την ταβέρνα. Τατιάνη, κρατήσατε τραπέζι? Ναι, κρατήσαμε τραπέζι για 4 άτομα στις 8. Να πάμε μέσα. Σας αρέσει εδώ? Ναι, μου αρέσει αυτή η ταβέρνα. Τατιάνα, σου αρέσει η ταβέρνα? Ναι, μου αρέσει μέσα. Τι θα παραγγείλουμε εδώ? Έναν κατάλογο παρακαλώ. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Πού θα πάμε απόψε? Να πάμε στην ταβέρνα. Ποιος θα κρατήσει τραπέζι? Θα κρατήσω εγώ. Καλημέρα κύριε. Μπορώ να κρατήσω ένα τραπέζι στις 8. Ναι, για πόσα άτομα θέλετε να κρατήσετε το τραπέζι? Για 2 άτομα. Να ακούσετε. Ορίστε έναν κατάλογο. Τι θα πάρετε? Θα ήθελα να πιω κάτι. Ένα ποτήρι νερό παρακαλώ. Και ένα μπουκάλι κρασί ζίτσα. Ποιες είναι οι σπεσιαλιτές σας? Είναι σουβλάκι, μουσακάς, χωριάτικη σαλάτα και ντόπιο τυρί. Ο μουσακάς είναι νόστιμος. Ναι, είναι πολύ νόστιμος. Τι θα πάρετε Τατιάνη? Θα πάρω χωριάτικη σαλάτα και μουσακά. Τι θα πάρεις, Άννα? Θα ήθελα να δοκιμάσω τζατζίκι και σουβλάκι. Κι εγώ θα πάρω τυροσαλάτα και μοσχάρι γιουβέτσι. Κύριε Βαγγέλη, τι θα πάρετε? Από ψάρια, τι έχετε? Έχουμε τσιπούρα, μπαρμπούνι και γιάβρο. Καλαμαράκια έχετε? Έχουμε, αλλά είναι κατεψυγμένα. Δεν πειράζει. Θα παραγγείλω χωριάτικη σαλάτα, τηγανιτά καλαμαράκια και πιλάφι. Σε αυτή την ταβέρνα συνήθως παίρνουν τα καλαμαράκια.
Δεν θα αργήσω να σας φέρω την παραγγελία σας. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Τι θα πάρετε, κύριε? Ποιες είναι οι σπεσιαλιτές σας? Είναι μουσακάς και σουβλάκι. Θα ήθελα μια χωριατική σαλάτα και ένα σουβλάκι. Τι θα πιείτε? Ένα ποτήρι γαλλικό κρασί. Σε 5 λεπτά θα είναι έτοιμη η παραγγελία σας. Να ακούσετε. Ορίστε, 2 χωριατικές σαλάτες, το τζατζίκι και η τυροσαλάτα σας, ο μουσακάς, το σουβλάκι, τα καλαμαράκια και το πιλάφι σας και το μοσκόρι γιουβέτσι σας. Θέλετε γλυκά? Ναι, παγωτό σοκολάτας παρακαλώ. Εμείς προτιμάμε φρούτα, κεράσια και φράουλες με χτυπητή κρέμα παρακαλώ. Θα πάρω ένα παγωτό σοκολάτας και ένα καφέ και το λογαριασμό παρακαλώ. Ωραία, τίποτε άλλο? Όχι, ευχαριστούμε. Να επαναλάβετε παρακαλώ. Ορίστε, η χωριατική σαλάτα σας και ο μουσακάς σας. Θέλετε τίποτε άλλο? Από τα γλυκά τι έχετε? Έχουμε κεράσια, φράουλες με χτυπητή κρέμα, παγωτό σοκολάτας και παγωτό ανάμικτο. Έναν παγωτό ανάμικτο και έναν καφέ παρακαλώ. Σε 5 λεπτά η παραγγελία σας θα είναι έτοιμη. Το άλλο πρωί αρχίζουν το 12ο μάθημά τους. Να ακούσετε. Καλημέρα σας. Πόσες του μηνός έχουμε σήμερα? Έχουμε 16 Σεπτεμβρίου. Τι μέρα είναι σήμερα? Σήμερα είναι Τετάρτη. Πώς περάσατε χθες το βράδυ? Περάσαμε ωραία. Περάσαμε καιρό στην ταβέρνα καλά και μετά κάναμε βόλτα. Σε ποια περιοχή κάνατε βόλτα? Στην Πλάκα. Ήταν πολύ ωραία τη νύχτα. Τι ώρα γυρίσατε σπίτι? Γυρίσαμε σπίτι μετά τα μεσάνυχτα. Μάλιστα. Σήμερα επαναλαμβάνουμε τις χθεσινές λέξεις. Αρχίζουμε το 12ο μάθημά μας.